Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι η μέθοδος του βιοστομισμού, μια νέα θεραπευτική μέθοδος που μας έρχεται από τη Ρωσία, αποτελεί μια επανάσταση κυριολεκτικά στον χώρο της υγείας. Συγκεκριμένα, η μέθοδος του βιοστομισμού μπορεί πραγματικά και αξιόπιστα και λίαν αποτελεσματικά να μας απαλλάξει από σημαντικά και πολλά προβλήματα υγείας. Ζωντανή απόδειξη για αυτό το οποίο λέμε είναι ο σημερινός καλεσμένος μου εδώ, ο οποίος θα μου δώσει την ευκαιρία να ξαναμοιραστούμε μαζί αυτή την εμπειρία που ζήσαμε, της σχεδόν πλήρους αποκατάστασής σου από ένα σημαντικότατο πρόβλημα υγείας, το οποίο βίωσες πριν από σχετικά λίγο καιρό και πραγματικά έθεσε σε κίνδυνο την ίδια σου τη ζωή. Σήμερα βρίσκεσαι εδώ μαζί μου, χαίρομαι πάρα πολύ που ξανασυναντιόμαστε και θα ήθελα να μου δώσεις την ευκαιρία να μοιραστούμε πάλι όλη αυτή την εμπειρία που ζήσαμε, που πιστεύω ότι πραγματικά θα είναι μια τεράστια προσφορά για πολλούς ανθρώπους που βιώνουν ανάλογα προβλήματα και θα είναι μια συνεισφορά μας σε ανθρώπους, συνανθρώπους πάσχοντες που βλέπουν τον ορίζοντα να κλείνει μπροστά τους όπως βίωσες και εσύ και πιστεύω ότι θα δώσουμε μια νέα προοπτική στους συνανθρώπους μας και θα χαρίσουμε σε πολλούς μια νέα ελπίδα. Σε ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε και σε ευχαριστώ που γνωριστήκαμε κιόλας, γιατί πιστεύω ότι σώθηκε και η ζωή μου έτσι. Η εμπειρία μου ξεκίνησε πριν από τον Οκτώβριο, στη μέρα της γιορτής μου. Στη μέρα της γιορτής σου κιόλας, ονομαστικής εορτής. Όπου το βράδυ άρχισα να μπερδεύω τα λόγια μου κάπως. Την επόμενη μέρα πήγα να οδηγήσω το αυτοκίνητο, δεν μπορούσα να το οδηγήσω, πέτρευα το γκάζι με το φρένο, δεν μπορούσα να το παρκάρω. Και σκέφτηκα, έχω πάθει κάποιο εγκεφαλικό. Πήγα να βάλω και τα ρούχα να ντυθώ και δεν μπορούσα να ντυθώ. Πήγα στο γενικό κρατικό, έγινε μια ξενική και μου ανακοίνωσε ότι έχω κάτι σαν όγκο στο κεφάλι. Το οποίο ήταν και μεγάλης, κάπως 5 εκατοστά μου είπαν. Έχουμε μάλιστα και την αξονική εδώ, πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Όταν το είδα για πρώτη φορά εξεπλάγει, είναι μια εικόνα η οποία είναι φοβερή, πώς να πω, δηλαδή σε τρομάζει, προκαλεί τρόμο. Είναι μια τεράστια κίστη, θα μπορούσαμε να δούμε λίγο πολύ, μια τεράστια κίστη μέσα στον εγκέφαλο. Αυτό το πράγμα είναι μια πιογόνος κίστη, ένα απόστημα, φαίνεται στην αξονική πεντακάθαρα, σχεδόν καταλαμβάνει το μισό ημισφαίριο του εγκεφάλου, έτσι. Έτσι είναι. Δεν το ξέρω. Ήτανε αριστερά, ναι. Και σου προκάλεσε, ναι, και θα τα πούμε παρακάτω. Αποδείχθηκε τελικά ότι ήταν απόστημα, δεν ήταν είδημα. Ήδη τότε με την αξονική αυτή, νομίζαν ότι είναι όγκος. Θεωρούν ότι είναι μια χωροκατακτητική επεξεργασία του εγκεφάλου, πιθανόν κάποιος όγκος, και πλέον προτείνουν βέβαια επέμβαση. Προτείνουν άμεσα επέμβαση. Όπου χειρουργήσε μετά από πόσο καιρό. Προσπαθεί να φτιάξουν να βρεθεί το κατάλληλο σημερί, δηλαδή κάνω μια εγχείρηση σε ιδιωτικό νοσοκομείο. Ναι. Ήδη όμως έχει εγκατασταθεί με πληγή από τότε που ξεκινάει. Ναι. Δηλαδή, στην ημέρα της γιορτής σου αρχίζεις και έχεις τα πρώτα συμπτώματα. Και μετά από είχες κάποια άτυπα, βέβαια, κάποιο διάστημα πριν εβδομάδων, μηνών κλπ. Την επόμενη εβδομάδα έχει παραλύσει όλη η δεξιά μεριά μου. Κουβαλάω δηλαδή το χέρι μου τα χέρια, δηλαδή κουβαλάω, με κουβαλάνε. Τότε πλέον εγκαθίσταται μία παράλυση. Δηλαδή, είσαι ημιπληγικός, λίγες μέρες μετά από τα πρώτα συμπτώματα και από εκεί και πέρα αρχίζεις να ψάχνεσαι. Μπαίνω στο χειρουργείο μια Παρασκευή λοιπόν, πεσμένα, και να γίνει το χειρουργείο, βγαίνω από το χειρουργείο, αλλά εξακολουθεί να είναι σε παράλυση. Μου λένε ότι το είδημα που είχα μέσα ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Η κίστη δηλαδή ήταν πολύ μεγάλη. Πολύ μεγάλη. Μέγεθος μιας γροθιάς από τις συμπέρασμες. Ναι. Και λίγο να καθυστερούσα, δεν θα ζούσα κιόλας. 6-7 εκατοστά περίπου, διάμετρος. Ναι. Και βέβαια δεν βγάζουν την κίστη γιατί δεν μπορούν να την βγάλουν, θα καταστρεφόταν όσο εγκέφαλος. Αφαιρούν το ποιόν. Αφαιρούν με σύνδεκα το ποιόν, μόνο όπως ανοίξανε και αποσυνδυάζουν την κίστη. Προφανώς, έτσι, τίποτα περισσότερο. Και βάζουν και κάποιο μοσθετικό υλικό για να κλείσει το κενό.
Και ξανακλίνουν. Και ξανακλίνουν και μου λένε θα πρέπει οπωσδήποτε να παίρνει για 6 με 8 εβδομάδες αντιβίωση. Ενδοβλέβεια. Γνωστό όντως, να αναφέρουμε εδώ, το ξέρουν και οι φοιτητές ιατρικής, ότι τα αντιβιωτικά δεν περνάνε τις κίστης, δεν μπορούν να περάσουν τη μεμβράνη οποιοδήποτε αποστήματος ή πιογόνου κίστης. Τα αντιβιωτικά μεταφέρονται μέσω της αιματικής οδού, μεταφέρονται δηλαδή με το αίμα. Αιμοφόρα αγία μέσα στην κίστη δεν υπάρχουν. Άρα το αντιβιωτικό περνάει, φτάνει μάλλον μέχρι τη μεμβράνη. Όταν φτάσει στη μεμβράνη της κίστης, δεν μπορεί να περάσει μέσα και συνεπώς δεν έχει καμία επίδραση σε επίπεδο φλεγμονής και παραγωγής του ποιού. Αποδείχθηκε στην πράξη αυτό. Ατελέσφορο. Αποδείχθηκε στην πράξη αυτό. Το ξέρανε βέβαια και το εφαρμόζανε γιατί δεν είχαν τίποτα να Μετά από 6 με 8 εβδομάδες που έπαιρνε ενδοβλέβεια αντιβίωση, το απόστημα μεγάλωσε πάλι. Συνέχισε να φουσκώνει. Εκεί ανησύχησα πάρα πολύ. Βεβαίως να πούμε εδώ ότι ήταν πολύ σημαντικό αυτό και αδιέξοδο, κυριολεκτικά αδιέξοδο, διότι πρώτον, ήδη είχε κατασταθεί μια ημιπληγία, η οποία οφειλόταν στην πίεση των εγκεφαλικών νεύρων, κέντρων μάλλον, έτσι, των ελληνικών κυτάρων μάλλον, όπου είχαν καταστραφεί, είχαν νεκρωθεί λόγω της πίεσης, είχαν καταστραφεί κάποιες περιοχές του εγκεφάλου, κάποια εγκεφαλικά κύτταρα, που ήταν υπεύθυνα για την κίνηση και γι' αυτό είχε σταματήσει η κινητικότητα. Ας πούμε, είχε κατασταθεί η πληγία. Βεβαίως, όσο συνέχιζε αυτό να φουσκώνει, γιατί θα φουσκώνε, όσο δηλαδή υπήρχε μεμβράνη ενεργός, η οποία εκεί στην οποία εσωτερικά υπήρχαν μικρόβια, τα μικρόβια αυτά επιδρούσαν μέσω της φλεγμονής και παρήγαν συνεπώς πύρον. Αυτό τώρα ήταν αδιέξοδο, διότι πλέον σου είχαν αφαιρέσει με το πύρον. Αλλά βεβαίως παροχέτευση εξωτερικά πλέον δεν μπορούσε να γίνει, διότι αν έβαζε κάποιος μια βελόνα, τρύπα είχε στον εγκέφαλο που την επέβαζε, στο κρανίο μάλλον, αλλά αν έβαζε κάποιος πύρον για να τραβήξει τη βελόνα, μια σύριγγα για να τραβήξει το πύρον, όταν αφαιρούσε τη βελόνα, προφανώς θα ενοφθάλμιζε, θα τραβούσε και μικρόβια από μέσα, τα οποία θα διέσπηρε στον εγκέφαλο και αυτό πλέον η ζημιά θα γινόταν πολύ Ο μεγάλη. στρεπτόπος δηλαδή που είχε μπει μέσα και είχε φωλιάσει, πολλαπλασιαζόταν. Έτσι. Δηλαδή Παρήγε. Ναι, παρήγε πλέον και δεν κατάλαβα. Η επόμενη λύση ήταν να ξαναχειρουργηθώ. Ναι. Και είχα πει στον γιατρό. Όπου θα επιδιώκει το πλέον η αφαίρεση ολόκληρη τη πίεση σαν μπλοκ. Και μου είπε και ο χειρούργος ότι αυτή τη φορά θα σου επιφέρει μόνιμα κινητικά προβλήματα. Βέβαια. Αυτό σήμαινε πλέον ότι, για να ενημερώνουμε για τους θεατές, ότι εάν πλέον, δηλαδή η μόνη διέξοδος χειρουργικά βάσει της κλασικής αντιμετώπισης, της κλασικής ιατρικής, η μόνη διέξοδος πλέον από εδώ ήταν να ξαναχειρουργηθεί ο ασθενής και να επιχειρηθεί αφαίρεση ολόκληρης της κίστης, unblock, που σημαίνει ότι αυτό θα κατέστρεφε περισσότερα τμήματα του εγκεφάλου και βεβαίως τα κατάλοιπα που θα έμεναν θα ήταν πολύ μεγαλύτερα από τα αρχικά, έτσι. Και αυτό φυσικά ήταν αδιέξοδο, γιατί εκεί πεζόταν και η ίδια η επιβίωσή σου, έτσι, σε αυτή την ιστορία. Στην καλύτερη περίπτωση θα έβγαινες με βαριές μάλλον, εγκεφαλικές βλάβες και στην χειρότερη θα μπορούσε να βγάλεις και τη ζωή σου πρώτα. Και όπως είπατε στον γιατρό, και πώς ξέρουμε ότι δεν θα ξαναπολαψιαστεί, δεν θα ξαναμεγαλώσει το απόστημα. Δεν το ξέρουμε. Και αυτό ήταν. Ευτυχώς αυτή η συγκυρία ήρθε σε επαφή με τον βιοεσωτερισμό. Εκεί να πούμε λοιπόν ότι καταλυτικό παράγοντα έπαιξε το ότι είχαμε κοινόγνωστο ένα συγγενικό πρόσωπο δικό μου και το οποίο ήξερε βέβαια ότι εγώ κάποιο καιρό έτσι ήδη ασχολούμαι με το θέμα του βιοεσωτερισμού, έχω μια γνώση και έχω αρχίσει ήδη να το εφαρμόζω στον εαυτό μου και εγώ κυρίως, πρέπει να το αποκαλύψω εδώ καταρχάς και στο οικογενειακό μου περιβάλλον και σε κάποιους γνωστούς μου και φίλους. Πίστηκα για τον τρόπο, για τον τρόπο της επενέργειάς του, της δράσης του και βεβαίως τα αποτελέσματα που απεκόμισα, όπου το εφήρμοσα, ήταν εξαιρετικά αποτελεσματικά. Είχα δει φοβερά αποτελέσματα, είχα πιστεί απόλυτα και βάσει της έρευνας που έκανα, της βιογραφίας που επεδίωξα να ενημερωθώ και πλέον είχα αρχίσει να εφαρμόζω αυτόν τον τρόπο θεραπείας. Και βεβαίως ήταν κρίσιμο το ότι εκείνη τη στιγμή είχε στη μεγάλη τύχη να έχουμε την κοινή γνωριμία και να μιλήσουμε. Και πλέον εσύ μην έχοντας άλλο ορίζοντα, έτσι, άλλη επιλογή, διότι ήσουν απελπισμένος,
Πραγματικά μου το έχει περιγράψει πολλές φορές, το έχω συνειδητοποιήσει και εγώ, το αντιλαμβάνομαι πλήρως. Μου είχε πει χαρακτηριστικά ότι η αίσθηση που είχε ήταν ότι είχε κλείσει ο ορίζοντας. Και αυτοί που μου και οι γιατροί, οι ίδιοι γιατροί σου λέγανε ότι ήταν μια τελειωμένη υπόθεση. Ήσουν καταδικασμένος στην εσχάτη των ποινών, μπορεί να πει κανείς. Και πλέον εγώ σου περιγράφω, ίσως ήμουν και δεν ξέρω, μπορεί να παίξει ρόλο και το ότι ήμουν απιστικός. Πολύ πιστικός. Μου είπε ότι το απόλυτο όπλο για το στρεπτό, συγκεκριμένα μου είναι το απόλυτο όπλο. Πραγματικά ήμουνα και εγώ απόλυτα πεπισμένος, για να στο μεταφέρω εσένα. Δηλαδή ήμουν απόλυτα πεπισμένος, κυρίως λόγω της φύσης του βιοσυνισμού αυτού καθεαυτού, δηλαδή από τον τρόπο που δουλεύει. Ήμουν απόλυτα πεπισμένος και από το που το είχα δοκιμάσει, ότι δεν υπάρχει όπλο κατά των μικροοργανισμών μεγαλύτερο από ότι ο βιοσυνισμός. Δηλαδή είναι κυριολεκτικά το απόλυτο όπλο και στο μετέφερα, αυτό το είπα. Και αν κανείς σκεφτεί ότι εκτός το ότι δεν υπάρχει κανένας μικροοργανισμός σε οτιδήποτε επίπεδο, έτσι, είτε ιός, είτε βακτηρίδιο, είτε έλμινθας, είτε ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς ότι υπάρχει, που μπορεί να αντισταθεί στο βιοσυντονισμό, γιατί ο τρόπος που δρά είναι ακριβώς ότι εφαρμόζοντας ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο ίδιο με την ιδιοσυχνότητα του μικροοργανισμού, πρέπει να πούμε βέβαια, να θυμίσουμε ότι ο μικροοργανισμός, όποιος μικροοργανισμός, όπως και εμείς, ουσιαστικά είναι ενέργεια. Εμείς το βλέπουμε σαν κάτι υλικό. Έτσι, εμείς είμαστε ενέργεια. Οι μικροοργανισμοί είναι ενέργεια. Άρα λοιπόν, γνωστό όντως ότι οι Ρώσοι, οι οποίοι έχουν κάνει την έρευνα και την τεχνολογική εξέλιξη αυτής της μεθόδου, έχουν καταμετρήσει ποια είναι η ιδιοσυχνότητα του κάθε μικροοργανισμού. Οπότε η θεραπευτική συσκευή δεν κάνει τίποτα άλλο από το να πάει να εφαρμόσει ένα ανάστροφο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Οπότε το ανάστροφο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο εξιδετερώνει τελείως τον μικροοργανισμό, τον εξαφανίζει δηλαδή. Ο μικροοργανισμός πάβει να υφίσταται ως ύπαρξη. Αυτό το πράγμα τώρα, σαν εργαλείο, στη συμβατική ιατρική δεν υπάρχει. Εάν κάποιος σκεφτεί το ότι ο βιοσυντονισμός, που είναι ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, δεν έχει δυσκολία να περάσει όπως σε περιοχές όπως η πλειογόνη Κίστης ή οτιδήποτε άλλο, δηλαδή οποιοδήποτε φράγμα δεν υπάρχει για ηλεκτρομαγνητική θεραπεία, αντιλαμβάνεται κανείς ότι η σπουδαιότητά του είναι τεραστία. Σε μια εβδομάδα λοιπόν είχα τα πρώτα αποτελέσματα θετικά. Ήταν η πρώτη μου, αναπτερώθηκαν οι ελπίδες μου, ναι, ότι κάτι θετικό πάει να βγει. Χαρακτηριστικά λοιπόν έχουμε ότι ξεκινάμε το βιοσυντονισμό, νομίζω, στις 14 του Δεκάτου, έτσι δεν είναι, και ήδη μετά, σε 3 μέρες μετά, 3-4 μέρες μετά, βλέπουμε, γίνεται αξονική τομογραφία, δηλαδή έχει θεαματική βελτίωση ήδη, σε 3-4 μέρες μετά. Μια προγραμματισμένη ήταν η προγραμματισμένη. Να σημειώσουμε εδώ ότι τότε που είχαμε μιλήσει, σου είχα πει ότι είμαι πεπισμένος, απόλυτα, ότι θα ελέγξουμε οπωσδήποτε τη φλεγμονή και είμαι σίγουρος, πεπισμένος 100% και στο μετέφερα, ότι θα αναχαιτήσουμε την παραγωγή του ποιού που ήταν και το πρωταρχικό ζητούμενο. Μάλιστα, μου να σταματήσω για την αντιβίωση. Εγώ και σου είπα αρνητικά ότι σαν την αντιβίωση δεν έχει κανένα νόημα, μάλλον σε καταστρέφει. Όντως δεν είχε, αλλά εγώ το συνέχισα. Ναι, γιατί τα αντιβιωτικά είναι και εξαιρετικά τοξικά, ειδικότερα αυτά τα οποία χρησιμοποιούνται στην περίπτωσή σου. Και σου είπα ότι αν ήμουν εγώ, βέβαια δεν σου είπα κόφτηνε, σου είπα ότι αν ήμουν εγώ δεν θα τα έκανα. Δηλαδή, αν είχα αυτό το όπλο σε σχέση με αντιβιωτικά που είναι γνωστού όντως δεν κάνει τίποτα, εγώ δεν θα τα έκανα, ας πούμε, γιατί τουλάχιστον δεν θα κάνει και τις επιπλέον βλάβες. Εσύ επέλεξες τελικά να τα κρατήσεις και καλά έκανες. Εντάξει, δεν είχαν καμία επιρροή έτσι κι αλλιώς. Ήδη όμως 3-4 μέρες μετά υπάρχει σημαντική βελτίωση, το αισθάνεσαι έτσι δεν είναι? Διαπιστώθηκε κιόλας, η κλινική εικόνα ήταν πολύ καλή, άρχισε να βελτιώνεται. Βέβαια το είδημα παρέμενε μεγάλο, πολύ ψηλό και επέμεναν οι γιατροί να κάνουν κι άλλο χειρουργείο. Ήδη είχαμε πει, να σε διακόψω λίγο, ήδη είχαμε βάλει και εκτός από το πρόγραμμα που είχαμε για την ανακοπή την αναχέτηση της φλεγμονής και της παραγωγής του ποιού, είχαμε προγραμματίσει συσκευή, σου είχα βάλει συμπληρωματικά, ας πούμε, υποστηρικτικά κάπως προγράμματα, τα οποία στρέφονται κατά της κρανιακής, της ενδοκρανίου πιέσεως και του εγκεφαλικού ειδήματος που συνυπήρχαν, έτσι δεν είναι.
Και παράλληλα νομίζω ότι ξεκινήσαμε και ένα τρίτο πρόγραμμα, παρόλο που εγώ δεν το πίστευα, δεν είχα δει, δηλαδή δεν μπορούσα να το φανταστώ. Για την πάρεση. Με το σκεπτικό ότι εφόσον υπήρχαν, δηλαδή τα είχαν προγραμματίσει οι Ρώσοι και υπήρχαν σαν δεδομένα, πίστευα ότι για να τα έχουν υιοθετήσει οι Ρώσοι θα έχουν δει οπωσδήποτε κλινικά αποτελέσματα και συνεπώς γι' αυτό τα έχουν ως μεταπευτικά αποτελέσματα. Και έτσι σου είπα ότι εντάξει, ας το βάλουμε αφού υπάρχει και βλέποντας και κάνοντας. Και τώρα πλέον γίνεται πράγμα στις τρεις μέρες. Έχουμε εδώ την νέα αξονική, όπου δείχνει σαφή συρρήγνωση της κίστης. Έτσι έχει μικρύνει η κίστη. Σημαντικά θα λέγει κανείς, σε 3 μόνο μέρες. Είναι φοβερό αυτό το οποίο βλέπω. Ξεφεύγει από ό,τι γνωστό υπάρχει, από ό,τι ξέρουμε δηλαδή. Οι γιατροί βέβαια και σε αυτή τη φάση ακόμα δεν θεώρησαν το είδημα πολύ μεγάλο σε όγκο και πρέπει να με προχωρήσω σε χειρουργείο. Σε χειρουργείο. Ευτυχώς για μένα ήταν η μέρα των γιορτών τότε, Χριστούγεννα και καινούργια χρονιά, και είχα προγραμματίσει μια φασματοσκοπική εξέταση στον ερυθρό με τη νέα χρονιά. Και έτσι κέρδισα λίγο χρόνο. Εγώ έκανα βιοσυντονισμό που δεν του είχα πει τίποτα. Με τη φασματοσκοπική εξέταση άρχισαν πια να αναστρέφονται τα γεγονότα τελείως. Δηλαδή έκανα πια τις αρχές Ιανουαρίου. Που γίνεται 10 μέρες μετά, έτσι δεν είναι? Ναι, εκεί 10 μέρες η μετά. πρώτη μου εικόνα είναι πια θετική, είναι προσεχή θεραπεία. Γίνεται αυτή η φασματογραφία πλέον, φασματοσκοπική ανάλυση, που είναι αυτή εδώ, που δείχνει ότι έχει συρριγνωθεί και είστε ακόμη περισσότερο και πλέον έχει υποκατασταθεί το οποίο έχει εξαφανιστεί. Αυτό είναι φοβερό που βλέπουμε σαν εικόνα. Έχει εξαφανιστεί το οποίο τελείως και έχει υποκατασταθεί από ένα ορώδες διαφανές υγρό. Δηλαδή ουσιαστικά έχει πάψει να υπάρχει φλεγμόνη μέσα στην κίστη. Σημαντικό θέμα. Οπότε πια τα γεγονότα τρέχουν σαν τρελά. Ραγδαία. Και ευχάριστα βέβαια. Όπου η κλινική μου εικόνα αρχίζω να περπατάω, σιγά σιγά να κουνάω και τα χέρια μου, σταδιακά βέβαια. Ο Λάζαρος που αναστέλλεται, στο νοσοκομείο. Ή ο παράγητος της Καπερναούμ. Ποιος είναι αυτός, ο οποίος μοναδικό φαινόμενο. Εγώ έχω πολλά χρόνια ενεργού δράση στην ιατρική. Εγώ προσωπικά δεν έχω δει αντίστοιχο περιστατικό ποτέ. Εγκατεστημένη μυπληγία όπως αυτή που είσαι εσύ, δεν έχω δει ποτέ να αποκαθίσταται, ποτέ. Γιατί η μυπληγία σημαίνει ότι υπάρχει νέκρωση των εγκεφαλικών κυτάρων. Αυτά δεν αναπλάσσονται, δεν ανατάσσεται ποτέ αυτό το πράγμα. Και το είδαμε για πρώτη φορά σαν θαύμα σε σένα. Δηλαδή, ήσουν απαράγητος και σηκώθηκες. Ευτυχώς πάνε όλα καλά. Κάθε μήνα τώρα που κάνω μαγνητικές συρριγνώνεται συνέχεια. Τώρα πια το είδημα εκεί στοιχεί. Είναι μόνο η κάψα, μάλλον μου εξήγησαν. Πιστεύω δηλαδή μέχρι το Πάσχα θα. Να πούμε ότι ένα μήνα μετά μόλις υπάρχει ήδη αξονική τομογραφία που δείχνει πολύ μεγάλη συρρήγνωση και έχει ξεκινήσει από μια γροθιά και έχει μείνει μισό δαχτυλάκι. Έτσι. Δηλαδή και έχει πλέον συρριγνωθεί πολύ και έχει σχεδόν υλοποιηθεί. Και να πούμε ότι στις 20 περίπου μέρες, είναι έτσι 2-3 εβδομάδες μετά, περπατούσες, περπατούσες και ήδη τώρα έχεις πλήρη κινητικότητα. Έτσι δεν είναι? Τα Χριστούγεννα για παράδειγμα δεν μπορούσα να ανέβω ένα γαλλία. Και τώρα πια ανέβαινα και στην Και τώρα μου είπανε ότι πας και 4-5 χιλιόμετρα την ημέρα. Έτσι, περπατάς. Θεωρείς τον εαυτό σου τυχερό, πιστεύω. Ναι, νομίζω, δεν ξέρω, εγώ πιστεύω οι συχνότητες αυτές του βιοσυντονισμού είναι τουλάχιστον με τα μικρόβια αυτά που αντιμετώπισα εγώ απόλυτα. Είναι απόλυτο όπλο. Είναι το απόλυτο όπλο. Ναι. Και μπορεί να μας λύσει τρομερά προβλήματα υγείας. Πιστεύω, αν είχα έρθει σε επαφή πριν την εγχείρηση με το βιοσυντονισμό, δεν χρειαζόταν να χειρουργηθώ κιόλας. Θα έχεις πολύ λιγότερες αβαρίες και θα έχεις πολύ πιο γρήγορη αποκατάσταση. Πλήρη αποκατάσταση. Χωρίς να. Δηλαδή μετά την δραματική αυτή εμπειρία που έζησες, πραγματικά θεωρείς τον εαυτό σου ευλογημένο. Είναι καλό να το μεταφέρουμε και στους ανθρώπους άλλους, στους ανθρώπους μας, για να το ξέρουν και αυτοί τι μπορούν, είναι ελάχιστο το κόστος. Νομίζω δεν έχει καμία παρενέργεια απολύτως και είναι ευκαιρία να το δοκιμάσω και αυτοί στις δικές τους περιπτώσεις. Είσαι, πιστεύω, ζωντανή απόδειξη και πραγματικά ανοίγεις ένα νέο δρόμο και μια νέα προοπτική σε όλους μας. Το ελπίζω. Να σε καλά, Δημήτρη. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ μαζί σου. Και είσαι σε αυτή την κατάσταση.
που είσαι σήμερα. Το οφείλω σε εσένα, πιστεύω.